Ο Τάσος Αρνιακός είναι εδώ. Καλημέρα, Τάσο μου. Καλή σας ημέρα και πάλι. Πρωί-πρωί μας είπες ότι η σκόνη φεύγει. Ναι, πράγματι φεύγει και έχει φύγει από τον κορμό της Ελλάδας και οδεύει προς το Αιγαίο αυτή τη στιγμή. Μάλιστα. Και κυρίως θα επηρεαστούν σήμερα τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, τα Δωδεκάνησα και η Ανατολική Μακεδονία και η Θράκη. Και σιγά-σιγά φύσηξαν δυτικοί άνεμοι. Με συνέπεια αυτή την κατάσταση. Πάμε να δούμε, Τάσο, για τις υπόλοιπες περιοχές και μας ρωτάνε και οι φίλοι μας αν θα βρέξει σήμερα σε κάποιες περιοχές. Στα Γιάννενα τώρα. Στα Γιάννενα έχει πολύ βροχή. Πολύ βροχή. Στην Ήπειρο, όχι μόνο στα Γιάννενα, στην ευρύτερη περιοχή της Ήπειρου και στην Κέρκυρα έχουμε βροχές αυτή τη στιγμή και μάλιστα κατά τόπους ισχυρές που ενδεχομένως να συνοδεύονται και από καταιγίδες. Καταιγίδες, για να δούμε αναλυτικά με το χρήμα της κάρτας μας. Αυτή η κακοκαιρία σήμερα θα επηρεάσει εκτός από την Δυτική Ελλάδα και τα αργότερα και τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τα Δωδεκάνησα. Τα φαινόμενα κατά τόπους όπως είπα θα είναι έντονα, ενώ πάλι λίγα χιόνια θα πέσουν ψηλά στα βουνά από τα 1600-1700 υψόμετρο και πάνω, κυρίως στην Ήπειρο. Πάντως από το βράδυ περιμένουμε σταδιακή βελτίωση του καιρού στα δυτικά. Στην υπόλοιπη χώρα θα υπάρχει έθριος ουρανός, αλλά το μεσημέρι και το απόγευμα θα αναπτυχθούν συννεφιές και θα έχουμε κάποιες βροχές, κυρίως στις ηπειρωτικές περιοχές, στις ορεινές περιοχές, το μεσημέρι και το απόγευμα. Οι άνεμοι στα δυτικά έχουν γυρίσει, όπως είπαμε, δυτική 4 με 6 μποφόρ. Στα ανατολικά όμως, στο Αιγαίο δηλαδή, διατηρούνται ακόμα οι νοτιάδες, οι οποίοι θα φτάσουν σήμερα τα 6 με 7, τροφοδοτούν τη σκόνη, όπως είπαμε, αλλά σιγά σιγά από αύριο και από τη νύχτα και μετά και η κατάσταση θα εξομαλυνθεί και εκεί. Η θερμοκρασία από μείον 2 βέβαια στα ορεινά, εκεί που χιονίζει, μέχρι 16 θα φτάσει στη Βόρεια Ελλάδα. Στα κεντρικά θα φτάσει τους 20 βαθμούς Κελσίου, όπως και στις Κυκλάδες, στην Κρήτη και τα Δωδεκάνησα. Στην Αττική τώρα περιμένουμε το πρωί ηλιοφάνεια, έθριο ουρανό, αλλά το μεσημέρι και το απόγευμα θα συννεφιάσει και αποκλείεται να ρίξει κάποια βροχούλα στα βόρεια του νομού, κυρίως στις ορεινούς όγκους. Οι άνεμοι από δυτικές διευθύνσεις, 3, 4, το πολύ 5 μποφόρ, θερμοκρασία από 10 έως 19 βαθμούς θα φτάσει σήμερα στην Αττική. Και στη Θεσσαλονίκη παρόμοιες καιρικές συνθήκες. Περιμένουμε συννεφιές οι οποίες θα πυκνώσουν και το μεσημέρι και το απόγευμα δεν αποκλείεται να βρέξει λίγο στα γύρω ορεινά. Οι άνεμοι από δυτικές διευθύνσεις, 2 με 3 μποφόρ, σχεδόν ασθενείς, η θερμοκρασία από 7 έως 16 βαθμούς Κελσίου. Αύριο Τετάρτη περιμένουμε κυρίως επιβαρημένο καιρό στα ανατολικά και νότια, ενώ στην υπόλοιπη χώρα ο καιρός θα είναι πολύ καλός και κυρίως στα ηπειρωτικά που περιμένουμε ηλιοφάνεια το πρωί, με πιθανότητα να βρέξει λίγο το μεσημέρι και το απόγευμα στις ορεινότερες περιοχές. Οι βροχές αύριο, όπως είπα, θα είναι κυρίως στις ανατολικές και νότιες περιοχές, δηλαδή πάλι στο Αιγαίο, την Ανατολική Μακεδονία, τη Θράκη και τα Δωδεκάνησα, όπου εκεί περιμένουμε βροχές και κάποιες μπόρες, αλλά θα είναι και οι τελευταίες. Βελτίωση, Τάσο, από την Πέμπτη, Παρασκευή. Πέμπτη βελτίωση. Την Πέμπτη, την Παρασκευή, θα είναι γενικά έθριος ουρανός σε ολόκληρη τη χώρα, δεν θα έχουμε φαινόμενα πουθενά. Όπως και το Σάββατο του Λαζάρου που περιμένουμε ηλιοφάνεια και μόνο στα δυτικά, τα κεντρικά και τα βόρεια κάποιες συννεφιές με τοπικές βροχές το μεσημέρι και το απόγευμα, αλλά στα βόρεια δυτικά στην Ήπειρο, Κυριακή των Βαΐων ηλιόλουστη με δυτικούς ανέμους και από ό,τι φαίνεται και οι αρχές της μέχρι τη Μεγάλη Τετάρτη καλώς θα είναι ο καιρός με ηλιοφάνεια σε ολόκληρη τη χώρα. Οι πρώτες πληροφορίες τώρα για το Πάσχα είναι ότι ο καιρός θα είναι σχετικά καλός. Τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Έλα ρε Τάσο, βάλ' τα δυνατά σου. Και μεγάλο Σάββατο, Πάσχα των Ελλήνων. Χωρίς όμως να αποφύγουμε την πιθανότητα κάποιων βροχών το μεσημέρι και το απόγευμα, κυρίως στις ορεινότερες περιοχές. Εντάξει. Για κάποια φοβερή επιδείνωση του καιρού. Η γενική τάση είναι καλό καιρό. Πάλι. Δηλαδή, μεγαλοβδομάδα θα έχουμε ανοιξιάτικο καιρό. Ανοιξιάτικο καιρό, ναι. Βέβαια Παρασκευή κατά την παράδοση. Ναι, πάντα βρέχει τη μεγάλη παράδοση. Έχει μια βροχούλα, αλλά την ώρα του επιταφείου όλα πάνε καλά. Είναι η αστάθεια το μεσημέρι και το απόγευμα εκεί. Δεν νομίζω ότι θα την αποφύγουμε κι αυτή φέτος. Αλλά ακόμα είναι νωρίς για μεγάλη. Πάντως σαν ανοιξιάτικος ο καιρός. Ανοιξιάτικος. Πασχαλιάτικος, ανοιξιάτικος ο καιρός. Ανοιξιάτικος ο καιρός με υψηλές θερμοκρασίες. Σκεφτείτε ότι θα φτάσουμε καλό. Στις 23, 24, 25 καλό, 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 καλό. Σαββατοκύριακο. Μπράβο Τάσο, μπράβο, μπράβο. Και μας είπες ότι η σκόνη
πηγαίνει προς τα νησιά του Αιγαίου. Η σκόνη φεύγει αύριο, δεν θα υπάρχει σκόνη και θα έχουμε τελειώσει από αυτά. Α, τελειώνουμε, γιατί ήταν... Τάσο μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Για τα καλά νέα για το